Σφάλματα και ελλείψεις σε πολλαπλά επίπεδα διαπίστωσε η Γαλλική Κοινοβουλευτική Επιτροπή, η οποία ανέλαβε να ερευνήσει τα υπηρεσιακά ατοπήματα που κατεγράφησαν κατά τις τρομοκρατικές επιθέσεις του 2015 στο Παρίσι. Ο επικεφαλής της Επιτροπής, συντηρητικός βουλευτής Ζορζ Φενές, επεσήμανε πως οι δράστες ήταν όλοι τους γνώριμοι στις αρχές. Η Επιτροπή εισηγήθηκε τη βελτίωση της πανευρωπαϊκής ανταλλαγής πληροφοριών, καθώς και τη δημιουργία μιας αντιτρομοκρατικής υπηρεσίας κατά τα αμερικανικά πρότυπα. Είναι πάντα εύκολο να ξαναγράψουμε την ιστορία όταν ξέρουμε τι έχει συμβεί. Η ευκολία με την οποία κάποιος περνά τα σύνορά μας δείχνει ότι χρειαζόμαστε μια συνέχεια πληροφοριών εντός και εκτός συνόρων. Γι' αυτό προτείνουμε τη δημιουργία εθνικής αντιτρομοκρατικής υπηρεσίας. Επιθυμούμε μια πραγματική εθνική υπηρεσία πληροφοριών υπό το Υπουργείο Εσωτερικών που θα περιλαμβάνει την υφιστάμενη υπηρεσία πληροφοριών και εκείνη της χωροφυλακής, δήλωσε ο εισηγητής της Κοινοβουλευτικής Επιτροπής. Καθ' όλη τη διάρκεια του περσινού έτους, μέλη της οργάνωσης Ισλαμικό Κράτος επιτέθηκαν κατά σειρά στην εφημερίδα Σαρλί Εμπτό σε ένα εβραϊκό παντοπολείο στο Stade de France, στο συναυλιακό χώρο Bataclan και σε θαμώνες καφετέρειας. Ο συνολικός απολογισμός κάνει λόγο για 147 νεκρούς.